Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε εδώ πέρα να μας ακούσετε. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τα παιδιά του συγκρότημα. Μου βοήθησαν πάρα πολύ στο να κάνουμε ωραία τα τραγούδια αυτά. Την Κατερίνα, τη Βασιλική, τον Σωτήρη, τον Μάρκο και φυσικά τον άνθρωπο που έχει βοηθήσει τόσο κόσμο, τον Γιώργο και τον Τον ευχαριστώ ιδιαίτερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα.